Σεμές με δοκάρι 10 ευρώ. 15. 14. 13 είναι ρε, τι λέτε τώρα. Οι Κινέζοι είναι πιο γρήγοροι. Οι Αλβανοί κάνουν βαριά δουλειά. Γι' αυτό κάποιοι κάνουν τέτοιες δουλειές και κάποιοι άλλοι τέτοιες. Έτσι. Υπάρχει πρόβλημα. Όνομα? Νίκος. Όχι αυτό ρε σαχλαμάρα, το αλβανικό. Τι άνθρωποι είστε εσείς, αλλάζετε το όνομά σας. Έγινε κάτι απίστευτο. Ρε μάνα, δεν είπαμε να ανοίγουμε την πόρτα. Όποιος και να χτυπήσει γάμο τη μάνα μου. Διάλη καουρί. Η μαμά μιλάει αλβανικά. Δηλαδή είσαι Αλβανός. Κάτσε μωρέ μαλάκα. Τόσα μέρη, τόσες χώρες. Από την Αλβανία βρέθηκε. Να σου πω. Τους Κινέζους πώς τους κάνεις? Ξέρω ένα κινέζικο τραγούδι, να στο λέω. Τα ένα σικάω τόσο, καλμιν σικάω τα χελιά, ζε μια ουτσουά, γάγγε μη χιλκόντιν σαμπούλα τι τα χελιά.